Όσοι επισκέπτες μας έρχονται εδώ πέρα, επειδή είμαστε γαλλόφωνοι στο Μπουρούντι, η προφορά μου στα αγγλικά εδώ πέρα τους φαίνεται κάπως παράξενη και είναι μεταξύ γαλλική και ελληνική προφορά. Και πάντα φυσικά τους λέω I am from Hellenic origins, όχι Greek. Είμαι πολύ περήφανος να λέω ότι είμαι Έλληνας και μου αρέσει αυτή η λέξη. Και σου είπα ότι νιώθω ευτυχισμένος αλλά και παράλληλα τυχερός που γεννήθηκα σε αυτή την πανέμορφη Ήπειρο και έχω ελληνική καταγωγή. Φυσικά και είμαι περήφανος για τη Σάμο, γιατί είναι ένα φανταστικό νησί, αλλά είμαι πιο πολύ περήφανος για όλη την Ελλάδα. Όσο μ' αρέσει η Σάμος, τόσο μ' αρέσει και η Θεσσαλονίκη και η Χίος και η Κρήτη και όλη η Ελλάδα γενικά. Μ' αρέσει όλη η Ελλάδα και έχω πολύ σεβασμό στους αρχαίους μας Έλληνες. Μιλάς γαλλικά, μιλάς σουαχίλ, μιλάς αγγλικά, μιλάς φυσικά ελληνικά. Σε ποια γλώσσα ονειρεύεσαι? Σίγουρα, πρώτα απ' όλα είμαι Έλληνας. Είμαι Έλληνας, αλλά δεν σου κρύβω ότι επειδή είμαι τώρα 5 χρόνια εδώ πέρα και δεν έχω πολλή ευκαιρία να μιλάω τα ελληνικά. Είναι γεγονός ότι βλέπω ότι αρχίζω και τα ξεχνάω λίγο. Και επειδή είμαι πολύ με τους ντόπιους οι οποίοι μιλάνε σουαχίλι και είναι μια γλώσσα που με έχει τραβήξει πάρα πολύ, είμαι μεταξύ ελληνικά και σουαχίλι. Όταν είμαι με τα παιδιά εδώ πέρα, δεν σκέφτομαι ελληνικά. Από το πρωί μέχρι το βράδυ μιλάω μαζί τους σουαχίλι, σκέφτομαι σουαχίλι. Αλλά όταν είμαι μόνος, σκέφτομαι πάντα ελληνικά. Το γιατί που θέλεις να εκδώσεις, θα το γράψεις στα ελληνικά, στα σουαχίλι, στα αγγλικά που είναι και έτσι, το διεθνές why. Ναι, ευχαριστώ που μου το θύμισες αυτό. Όπως σου είπα, είναι το όνειρό μου μια μέρα να γράψω ένα βιβλίο, ένα μεγάλο γιατί, η why, στα σουαχίλι, κουανίνι. Θα ήθελα να το γράψω στα σουαχίλι. Και σε τι θα αφορά αυτό το γιατί? Θα αφορά γιατί πρέπει να υπάρχει αυτή η μιζέρια, πιο πολύ στο αρνητικό τομέα της ζωής που υπάρχει σήμερα, σκοτωμή, πόλεμη, πείνα. Πώς είναι δυνατόν σήμερα να έχουμε πείνα, να πεθαίνουν άνθρωποι από πείνα, από τη στιγμή που ακούς κάτι τεράστια ποσά για άλλους λόγους, ή όπλα είναι αυτά ή οτιδήποτε. Και έχουμε σήμερα ανθρώπους, σου εξηγούσα από τον Νταρεσσαλάμ 90 χιλιόμετρα, είδα Μασάι να πίνουν μέσα από νερό, λακκοπράσινο νερό. Εφόσον μετά που ήπιαν τα βόδια τους και συγγνώμη κατουρίσαν κτλ., ο άνθρωπος, ο γέρος πήγε και ήπιε νερό, 90 χιλιόμετρα. Είναι γεγονός ότι δεν έχουμε χρήματα να τους κάνουμε μια γεώτρηση, να πιούνε και αυτοί νερό, όπως αρέσει να πίνεις εσύ το νερό σου, το καθαρό. Αυτό θα είναι το γιατί και μέσα το γιατί θέλω να καταλάβουν οι άνθρωποι ότι δεν υπάρχει λόγος να έχουμε αυτό το γιατί. Νομίζω το καλύτερο είναι να έχουμε ενθουσιασμό, αγάπη, ευτυχία. Αλλά είμαστε ακόμα λίγο στο γιατί. Σίγουρα το Μπουρούντι που γίνανε όλα αυτά τα θλιβερά επεισόδια με επηρέασε πάρα πολύ. Είδες ανθρώπους να φεύγουν μόνο μια κουβέρτα, να εκπατρίζονται ουσιαστικά. Και δικούς μας ανθρώπους, ναι, που φύγανε από τη Ρουάντα μόνο με μια κουβέρτα, αλλά και δικούς μας ανθρώπους που χάσαμε στο Μπουρούντι, δικά μας Ελληνόπουλα. Θυμάμαι το Δημήτρη. Αυτά. Δεν είμαστε τίποτα στη ζωή. Κοίταξε που είμαστε. Είμαστε ένα τίποτα. Είμαστε μόνο περαστικοί. Κοίταξε τι ωραία που είναι η ζωή. Ας το καταλάβουμε και ας ζήσουμε τη ζωή, η οποία είναι ωραία. Η ζωή είναι πολύ ωραία.